Καλημέρα, εύχομαι να είστε όλοι καλά. Προσπαθώ να ετοιμαστώ. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι μου. Είναι 5 και 20 το πρωί. Προσπαθώ να ετοιμαστώ για αυτό το υπέροχο ταξίδι που θα πάω, αλλά δεν τα καταφέρνω. Οπότε θα πούμε όλα μετά, γιατί σε 5 λεπτά έρχεται ο οδηγός μου να με πάρει. Και εγώ είμαι ακόμα έτσι. Οπότε τα λέμε όλα μετά. Κάνε follow στο Instagram και subscribe και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, καλημέρα από όλες. Χριστίνα, καλημέρα. Η Έλληνα το άνοιξε το ginger shot της. Καλημέρα! Θα είναι συνολική η προσπάθεια. Θέλαμε να είναι συνολική, αλλά δεν συμφωνηθήκαμε. Το άνοιξα. Έχουμε έρθει Θεσσαλονίκη. Είναι πολύ περίεργο που φεύγω. Εδώ έχουμε μία ζωή, μία Χριστίνα, μία Ναταλία, μία Μέρη, μία Ελίνα, μία Μαριάννα, μία Σουζάννα, μία Ζάνα. Όχι ένα δια δύο. Όχι ένα δια δύο. Εδώ αναρωτιέται τι θα μοιράσουμε. Δεν τα θέλω. Η Ελίνα μόλις ξύπνησε. Η Σουζάννα επίσης μόλις ξύπνησε. Η Χριστίνα μας οργανώνει. Εδώ έτοιμος κύριος τίποτα. Η Μαριάννα επίσης πεινάει. Η Ζωή μόλις είπε ότι πεινάει πάρα πολύ. Έχουμε δώσει και μάλλον nickname. Α, ναι. Ναι. Όχι, είπες. Να τον... Κύριος Κονταλή. Κύριος Κονταλή. Ορίστε. Λοιπόν, αυτό είναι το μενού. Αυτό είναι το μενού. Είμαι έτοιμη για αυτό. Θα να φέρνω φαγητά γενικά. Αβοκάδο toast. Τι ωραίο αυτό. Α, τα λέει. Πολύ χαλάρι, αλλά θέλουμε. Δεν μου σημαίνει το λες. Και μας φέρνουν και cheesecake. Αλλά τώρα εγώ είμαι ακόμα με αβοκάδο στο στόμα. Σαν εδώ, μπαίνει εδώ αυτοκόλλητο. Μαζί και βάζει στο... Αυτή είναι η όμορφη Φλόρινα. Μόλις πήρα και καφεδάκι του γκο μετά από αυτά τα φαγητά να χωνέψω. Και φεύγουμε για το Ινοπήλιο. Ωραίο περιβάλλον να δουλεύεις, ρε παιδί μου. Ναι, και να πίνεις. Μόλις φτάσαμε στο Ινοπήλιο. Έχεις απόλυτο δίκιο. Εδώ ήσασταν χαρούμενες. Είναι όλοι εδώ, περιμένουμε. Δύο λόγια, θα κάνουμε μια εξανάγκηση λίγο στους παραγωγικούς χώρους, να δείτε και την παραγωγή και πώς είναι η φιλοσοφία του κτήματος. Να αρχίσω πρώτα με το γεγονός ότι έχουμε μια σχέση με την έννοια ότι όλη η οικογένεια και η δικιά μου και του συνεταίρου μου, του Μάκη Μαυρίδη, σπούδασαν στη Γαλλία και στον Πορτό. Είχε την τύχη ο γιος μου να κάνει στο Σπίθο Λαφίτ την πρακτική του εργασία, οπότε έχει και η άποψη για το τι συμβαίνει εκεί. Θα σας πει και δύο λόγια μετά. Εδώ είμαστε στο βασικό χώρο ειδοποίησης. Εδώ είναι που συμβαίνει η σημαντικότερη διαδικασία για το κρασί, δηλαδή είναι η μετατροπή του γλέφους, του μούστου σε κρασί. Βέβαια, αν αξίζει κάποτε να έρθετε σε ένα εινοποιείο, είναι η περίοδος του τρίτου. Είναι εκεί που η περίοδος του τρίτου, ακόμα και το ξύλο της οροφής δεν είναι από λάκα, τη γνωστή λάκα προστασίας, είναι από λάδι τροφίμων. Γιατί έχουν μολυθεί η εινοποιεία από τέτοιου είδους προσβολές. Φανταστείτε, ένα μέρος στο τρισεκατομμύριο, δηλαδή ένα μόριο, μπορεί να μολύνει τα κρασιά όλης της Ελλάδος από μια εξωγενή οσμή. Θέλω να σας πω ότι είναι πολύ ευαίσθητο σε εξωτερικές οσμές, οπότε πρέπει να υπάρχει μια απόλυτη καθαριότητα στον χώρο και ορισμένα ειδικά στοιχεία τα οποία πρέπει να φυλάμε. Είναι διατροφικό προϊόν. Είναι πολύ σημαντικό το πού το φυλάτουμε, το πού το οριμάζουμε. Φανταστείτε ότι εδώ που πατάμε όλοι μας έχει τσιμέντο, ενώ η διαφορά εκεί που υπάρχει χαλί και από κάτω είναι το φυσικό έδαφος της γης. Υπάρχει θεωρία, η βιοδυναμική θεωρία που λέει ότι η παλαίωση του κρασιού στο μαγνητικό πεδίο της γης γίνεται πιο ολοκληρωμένα και
μπορεί το κρασί να πάει σε βάθος χρόνου μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Δηλαδή να έχει μεγαλύτερη δυνατότητα ζωής. Και η κονταλή, με ένα διαφορετικό τέλος πάντων προφίλ σίγουρα, αλλά η λογική παραμένει ίδια και γι' αυτό θεωρώ ότι μας ταιριάζει ο χώρος πάρα πολύ. Και να ευχαριστήσω τη Χριστίνα και την Αθηνά και όλα τα κορίτσια για το ιδέα. Είναι φανταστική. Η αλήθεια είναι ότι όπως συνηθίζω να σας λέω, το momentum είναι φανταστικό και για μας. Μετράμε πόσα δευτερόλεπτα μένει το άρωμα του κρασιού στο γρανίσκο μας όταν το δοκιμάζουμε. Οπότε τώρα, όταν θα περάσουμε στη γευστική δοκιμή, θα μπορείτε να κάνετε ένα κονταλί. Άρα το ίδιο το όνομα της εταιρείας, το πώς κατέκτησε την αγορά της Αμερικής και πώς πόρτα-πόρτα πήγαινε στα σημεία για να μπορέσει να επικοινωνήσει το προϊόν του ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Δημιουργήθηκε και η κονταλή που γνωρίζετε σήμερα. Οι δύο αυτοί άνθρωποι πάρα πολύ σίγουροι για την ποιότητα του προϊόντος τους, γιατί όπως μας ανέφερε και εκείνος, έτσι και εκείνοι δεν έκαναν κανένα συμβιβασμό ως προς την ποιότητα του προϊόντος. Πάρα πολύ σίγουροι λοιπόν για το τι είχαν δημιουργήσει, πήγαιναν πόρτα-πόρτα στα φαρμακεία του Μπορντό και τους παρουσίαζαν το προϊόν τους. 4 χρόνια πιο κάτω στην ταυτότητα, λόγω της χρήσης της Premier Cruise, τον φανταστικό ορό της σειράς, που είναι ό,τι καλύτερο, ενυδατώνει άμεσα την επιδερμίδα και αυτό χάρη στην τριπλάσια ποσότητα σε υαλουρονικό οξύ που περιέχει σε σχέση με όλα τα υπόλοιπα προϊόντα της σειράς. 324% λοιπόν περισσότερη ενυδάτωση. Και τέλος, το best seller προϊόν πανελλαδικά, που είναι η Premier Cru La Cremisier, η κρέμα ματιών που διορθώνει ό,τι μπορεί να μας προβληματίζει στην ευαίσθητη περιοχή των ματιών. Ήρθε αυτή η στιγμή που περιμέναμε όλοι. Είστε έτοιμες? Ναι, Κάπως. Εντάξει, όλη μέρα θα περιμέναμε. Αυτό περιμέναμε. Η ζωή έχει απογοητευτεί μάλλον γιατί έχει κόκκινο κρασί. Θα το δοκιμάσουμε. Να έχουμε καλύτερα την αίσθηση του κρασιού, να δούμε τις τανίνες, να ανοίξει λίγο έτσι το στόμα. Οπότε... Μας έχει 6 συστηρία, γλυκό, πικρό, ξινό, αλμυρό, όλα αυτά και πικρό και μας βοηθάει να έχουμε μια συνολική αντίληψη του κρασιού, του όγκου του κρασιού. Το πώς το αξιολογεί ο καθένας είναι διαφορετικό. Απλώς πρέπει να έχουμε μέσα μας η εμπειρία τι κάνει, τις κλίμακες τις διαφορετικές. Αυτό αξιολογούμε. Από αυτή τη διαδικασία, κανονικά, θα πρέπει, εγώ δεν το έφτιασα τώρα, Μόλις μπήκα στο δωμάτιο και φυσικά έχω πάθει το κλασικό ίδιο σοκ που παθαίνω κάθε φορά γιατί η κονταλή δεν αφήνει τίποτα στην τύχη του. Έχει βάλει άρωμα το oil που ήθελα πάρα πολύ να δοκιμάσω, το ζυμητικό, το βινοκλίν, το έλαιο για να ξεβάθεσαι, αφρό καθαρισμό δηλαδή και να έχεις ξεχάσει κάτι, δεν υπάρχει θέμα. Λοιπόν, εδώ σαπουνάκι για το ντουζ, εννοείται σαμπουάν και πάλι σαπουνάκι εδώ, δεν υπάρχει. Και μπαίνοντας στο δωμάτιο, έχω καταγωγηθεί αρχικά με το χρόνο γιατί υποτίθεται ότι σε μία ώρα θα είχαμε ραντεβού για φαγητό, αλλά ευτυχώς άλλαξε. Και εννοείται για το βραδάκι εδώ τα essentials. Εντάξει. Θα πάμε να φάμε μετά κάτω, στο ξενοδοχείο. Υπάρχει αυτό το πράγμα, το ότι μας κάνουν δικιά μας πιτζάμα. Πόσο τέλειο είναι αυτό. Εννοείται πως έχουμε έρθει για τη σειρά Premier Cru και βλέπω και κοσμηματάκι, θα το δούμε μαζί. Τα μικρόφωνα μου πάνω στο πιάτο, εκεί κάνει export το κινητό μου και φορτώνει, πολλή πίεση γενικά, στα φύλλα. Αυτό είναι κεράκι, μαγικό. Το περιοδικό της Κονταλή, φωτογραφική, ταυτότητα, εντάξει. Εδώ καφετιέρι για το πρωί και τώρα είμαι στον κλασικό πανικό να τα προλάβω όλα από content, από τα πάντα, τρώω και λίγο στο φυλάκι. Οπότε θα κάνω ένα ντουζάκι και θα ετοιμαστώ, το δωμάτιο φανταστικό, θα ετοιμαστώ για το βραδινό μας, το οποίο πρέπει να είναι στο χρώμα σταφυλί. Code εννοώ. Το φόρεμα που σας είπα για σήμερα το βράδυ είναι αυτό, απλά περιμένω να μου φέρουν σίδερο. Εγώ άλλαξα εννοείται σε μπουρνούζι, ξεβάφτηκα από την άποψη της βάσης για να ξανακάνω την αρχή. Νιώθω κομμάτια. Αλλά δεν πειράζει. Έχω ετοιμαστεί, νομίζω είμαι σταφυλή, δεν είμαι σταφυλή. Ναι. Έχω ετοιμαστεί για το δείπνο μας, απλά δεν σας μίλησα πολύ, θα σας πω το βράδυ περισσότερα. Γιατί τρέχω σε ένα κλασικό πανικό με όλες τις πλατφόρμες και όλα τα υλικά που έχω να κάνω. Οπότε έχω 10 λεπτά να κάνω edit το βίντεο του Get Ready
και φεύγω για φαγητό στο εστιατόριο. Το κατέστρεψα, η αλήθεια είναι, ξέχασα ότι βγάζω και vlog. Εδώ υπήρχε χούμους. Και το πιο ακριβό ποιο είναι. Όχι άλλο νομίζω. Υπάρχει κάπου για σένα. Έχει. Επιτέλους ξανά στο δωμάτιο, παιδιά. Έκανα ντους, έβαλα την τέλεια πιτζάμα που μας είχανε. Έκανα το skincare μου. Το πρόσωπό μου είναι πραγματικά δύσκολα. Το πείραξα κιόλας. Και έχω συμμαζέψει λιγάκι, φάγαμε όσο μπορούσαμε. Εδώ αυτό ακόμα γράφει. Φάγαμε όσο μπορούσαμε, γιατί η αλήθεια είναι ότι είχαν εδώ όλες τις κοπέλες πάρα πολύ καιρό. Οπότε με έπιανε η μία, να της πω τα νέα μου, με έπιανε η άλλη. Είχα να τις δω κάποιες ένα χρόνο από το προηγούμενο PR trip. Οπότε δεν μπορώ να πω ότι κάτσαμε να φάμε ήσυχα. Αργούσα για το φαγητό, η αλήθεια είναι το ένα μετά το άλλο να έρθει, δηλαδή το κυρίως, το επιδόρπιο και τέτοια. Οπότε κάναμε edit, μιλούσαμε. Και τώρα ανέβηκα, κάνω κάποια πλάνα που έχω, θα κάνω edit, θα περάσω κάποια αρχεία. Το λέτε μου ακούγεται συνέχεια έτσι. Και μετά θα κοιμηθώ. Αύριο έχουν ακυρωθεί κάποια πράγματα. Αλλά νομίζω αυτό είναι το μικρότερο μας πρόβλημα, πραγματικά. Δεν το πιστεύω ότι ξαπλώνει το μεταξύ, δεν το πιστεύω. Έχω κάνει εδώ και ένα ωραίο setup. Αυτό είναι το setup μου. Λιποζάν, σταφυλάκι και βιταμίνη και μαγνήσιο. Αύριο είχαμε βόλτα στη λίμνη των Πρεσπών, αλλά δυστυχώς δεν θα γίνει. Πω το κινητό μου καίει. Δυστυχώς δεν θα γίνει γιατί έχει πολύ κακό καιρό με βροχές και τέτοια και είχαμε βαρκάδα, οπότε ακυρώθηκε. Οπότε θα πάμε γυμναστήριο, θα πάμε για σπα το πρωί. Θα είναι μια πολύ ωραία well-being μέρα εν τέλει. Και επειδή έχουμε και κάποια άλλα γυρίσματα όλες, κάθε μία έχει δικές της εταιρείες, θα ασχοληθούμε με αυτό. Νιώθω ότι πρέπει να κοιμηθώ πολύ άμεσα, γιατί είμαι με 2,5 ώρες ύπνο από χθες. By the way, η Κονταλή είναι μια από τις εταιρείες που πραγματικά, λέω, δεν σκέφτεται τίποτα. Θα το κάνει μέχρι τέλους ολόσωστα. Σκεφτείτε, μας κάνανε δώρο χρυσό κόσμημα. Χρυσό κόσμημα με το αρχικό μας. Απίστευτο. Είναι μαγικό και θα το φοράω συνέχεια. Ευχαριστώ. Καλημέρα. Πάω γυμναστήριο. Αλλά τελευταία στιγμή είχα βγάλει τα αθλητικά μου, οπότε θα πάω με τη ΣΑΓ για να κάνω μόνο κοιλιακούς και ό,τι άλλο μπορώ να κάνω με τις κάλτσες. Μου βάλανε ραντεβού για σπα στις 10, οπότε δεν μπορούσα να κάνω κάτι άλλο τώρα. Μου είπε και η Ζωή ότι θα πάμε μαζί. Είχα edit, αλλά θα το κάνω μετά. Γιατί λέω θα σου δώσει κάτι το γυμναστήριο ψυχικά. Πάντα δίνει το πρωί, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το γυμναστήριο το πρωί. Οπότε θα πάω να δω και πώς είναι. Και δεν πειράζει. Καλημέρα. Κοιμήθηκα λίγο αλλά καλά. Πολύ καλό κρεβάτι. Οπότε αυτό μετράει. Μπάντι είχα τη Ζωή, η οποία μου έστειλε μήνυμα να έρθουμε. Και τώρα... Καλή επιρροή. Ναι. Και τώρα πάμε για πρωινό. Εδώ το μαλλί έχει λαμπρώσει σοβαρά. Να δούμε τι πρωινό έχουν. Μόλις ήρθαμε για σπα και για μασάζ. Η γόρη είναι απίστευτη. Μετά μπουρνουζάκι, πισαλιβά και πελίδα. Θα μου σου δω. Wow. Λοιπόν, μόλις επέστρεψα από μασάζ, τζακούζι και λίγο σπα με τσαγάκι, ήταν πάρα πολύ ωραία. Απλά συνειδητοποιώ σε τέτοιες περιπτώσεις ότι έχω πρόβλημα, γιατί δεν μπορώ να χαλαρώσω. Δηλαδή, τη στιγμή που μου κάνει η κοπέλα μασάζ, εγώ σκέφτομαι τον χρόνο που χάνω και αυτό είναι κάτι που προσπαθώ πραγματικά να δουλέψω. Δεν θυμάμαι, σας έδειξα τη θέα σήμερα. Τώρα θα κάνω μπανάκι, παρήγγειλα ένα καφεδάκι στο δωμάτιο και θα ξεκινήσω δουλίτσα. Αυτή είναι η φλωρινό μας. Δεν θα ξανάρθει άλλη μια φορά εδώ μεταξύ. Αυτό είναι το μπαλκονάκι μου. Ναι, θα πιω ένα καφεδάκι. Θα ετοιμαστώ, γιατί 2 ώρες έχουμε φαγητό. Και στο μεταξύ θα κάνω δουλίτσα.
Ετοιμάζομαι. Κάνω βάφτικα. Αυτό είναι το look για σήμερα. Αυτό ήταν κανονικά να το φορέσω στη λίμνη των Πρεσπών με τη γούνα μου από πάνω, αλλά τελικά δεν μας έκανε ο καιρός τη χάρη. Οπότε έχω φορέσει αυτό για το φαγητό μας. Θα βάλω και τη σαγ. Και θα είμαι μια χαρά. Και μετά θέλω να επιστρέψω να σας πω κάτι, γιατί το ανέβασα και σε story. Μια σκέψη μου είναι, οπότε θα σας το ανεβάσω και εδώ. Λοιπόν, ετοιμάστηκα. Τελικά άλλαξα σε τζινάκι, γιατί μου φάνηκε πιο loose, πιο καθημερινό, πιο ωραίο. Με το άλλο ζοριζόμουν. Ή και για να είμαι ειλικρινής, δεν ένιωθα άνετα σήμερα. Σήμερα δεν είμαι καλά. Τι εννοώ. Σήμερα δεν μπορώ να με βλέπω. Με ενοχλούν όλα. Δεν μου αρέσει το σώμα μου. Νιώθω πάρα πολύ χοντρή. Τέτοια χαζά. Πολύ χαζά. Είχαμε λοιπόν το πρωί το σπα και βγάλαμε κάποιες φωτογραφίες με τον Μπουρνούζη, με την αγαπημένη μας φωτογράφη εδώ πέρα, που είναι μοναδική. Και μετά έρθει τη στιγμή να βάλουμε μαγιό για να κάνουμε, αν θέλουμε, σάουνα, οτιδήποτε. Και μπορείς να βγάλεις και φωτογραφίες στο τζακούζι. Και εγώ, όπως όλες τις κοπέλες, πήγα. Δεν ένιωθα ήδη καλά. Κάτι προφανώς με έχει τριγκάρει, κάτι με έχει πιέσει αυτή τη στιγμή στη ζωή μου. Μπορεί και να ξέρω τι είναι, αλλά να μην το παραδέχομαι. Και ξέσπασα στον εαυτό μου. Και όταν είδα τις φωτογραφίες με τη φωτογράφο, να είναι καλά η φωτογράφος, με ηρέμησε γιατί κατάλαβε κατευθείαν τι μου σημαίνει. Άρχισα να παθαίνω πανικό. Λέω: εγώ δεν θέλω να τις βλέπεις τις φωτογραφίες, θέλω να τις δείσεις. Δεν μου αρέσουν. Γιατί με έχει βγάλει και με το κινητό μου, τις έσβησα όλες στο λεπτό. Λέω: εγώ έχω παχύνει πάρα πολύ. Το σώμα μου δεν είναι όπως παλιά, δεν είναι πια γυμνασμένο. Δεν. Και ήταν μια στιγμή που η διαταραχή επέστρεψε. Και της έδωσα το χώρο να επιστρέψει. Και λέω: όχι, θα μαζέψεις τα πράγματά σου, θα πας στο δωμάτιο, θα συνεχίσεις τη δουλίτσα σου, γιατί αυτό πρέπει να κάνεις. Και τελεία. Και κάπως έτσι με προστάτευσα, ακόμα και από τον ίδιο μου τον εαυτό. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι, επειδή είσαι καλύτερα, δεν σημαίνει ότι έχει φύγει και η διαταραχή. Σημασία έχει τη στιγμή που συμβαίνει να σε προστατεύεις. Τώρα πάω να φάω για να το ξεχάσω. Κρεμάω. Το να κρεμάσεις και σιτάρια. Έβαλες σιτάρια τώρα πήγε να Ναι, αλλά μετά είναι πιο εύκολο έτσι να ξεχάσεις πράγματα. Μα αυτό σου λέω. Θα το Γενικά και στο αν φύγιο. δεν έβαζα εδώ το τζιν μου, θα το έχω ξεχάσει. Τι δράμα. Τι δράμα. Γιατί έχω πάντα μια Καλά που το ιστορία. είπες, γιατί έχω βάλει στη δουλάπα 2 γούνες. Μπορεί να φύγω χωρίς γούνες μου. Όχι. Πάντα έχω ένα περίεργο δράμα να πω. Έχουμε να φάμε 2 ώρες. Θα βρω κάτι να πω. Σε ενδιάμεσα. Θα έχω μια ιστορία. Λοιπόν, έτοιμη. Όπως πάντα έχω αργήσει λίγο. Οπότε τρέχω και πάμε για φαγητό. Απλά έκανα βιντεάκι. Είναι πως δεν πεινάω, αλλά θα δούμε τι θα έχει, γιατί λένε ότι είναι από τις καλύτερες ταβέρνες. Ταβέρνα Θωμάς. Δείτε λίγο τι ωραίο εστιατόριο. Τα κορίτσια. Λα. Λοιπόν, αυτό το μαγαζί το έχω δει στην εκπομπή του Άκη Πρετετζίκη. Άκη Πετρετζίκη. Ναι, ο Πρετετζίκης. Και μήπως θυμάσαι κάτι για το backstory αυτής της ταβέρνας? Όχι, αλλά θυμάμαι ότι είδε τις αρκούδες μετά. Πήγε στις αρκούδες, παιδιά. Και μετά ήρθε εδώ. Το είδα όντως στην εκπομπή του Πρετετζίκη. Οκ. Εύχομαι να φάμε καλά. Ναι, λένε ότι όλοι ότι είναι το ήδη το είπε Πρετετζίκης. Οκ. Τέλεια που έχει και σου πίτσα. Βλέπω τώρα κάτι. Να είσαι καλά. Αυτό το vlog υπάρχει λόγω σου. Ανοίγει την κάμερα, θυμάμαι. Ναι. Σούπα είναι. Γιατί άφησα το... Περιμένω να κατεβεί στην μπουκιά. Αλλά εντυπωσιάζομαι αυτό μαμαδίστικο. Μαμαδίστικο. Τρώγαμε ένα φαγητό. Δεν είχε κάτι άλλο να επιλέξουμε. Εδώ μαμαδίστικο. Εδώ δεν έχει μαμαδίστικο. Μία μάγουλα. Μάγουλα. Τι είναι αυτό? Εδώ πέρα είναι μέλι με γιαούρτι αλλιώς. Είναι ζελέ το μέλι και το πάνω γιαούρτι παγωτό και έχει και γύρι. Και εκεί είναι ένα αρμενοβίλ με φιστίκια, όχι, με αμύγδαλα και σοκολάτα. Άκουσα όλα. Φόρο. Έκανα και το χολ. Αυτό τι είναι? Είναι παγωμένο παρέα. Εδώ θα έρθει τα κορίτσια. Κάνουμε ένα TikTok και η Ζωή στο μεταξύ τι κάνει? Έχει μαζέψει όλα τα πράγματα. Αυτό. Ότι είμαι σε... Εδώ. Υπάρχει και 2. Ένα σβέρα τρολρόζ. Ναι. Θα ήθελα πάρα πολύ. Η ζωή θα κερθεί. Η Ζωή, ναι. Η ζωή θα πατάει ένα... Όλη Κατερίνα. Ναι. Ιταλός άντρας
Δίνεται σαν την πεθαμένη μητέρα του για να λαμβάνει σύνταξη $61,000 το χρόνο. Έτσι το λέμε τώρα. Όχι. Όχι. Δεν είστε πολύ. Είμαι influencer. Ναι. Είμαι Ελληνάς. Ναι. Όχι, δεν Ναι, Έλληνας είναι. Εμείς Έλληνες είμαστε. Ναι. Είναι Έλληνας. Ναι. Δεν μου αρέσει αυτό που έχει Έλληνας είναι. Ξανά εδώ. Ξανά στο δωμάτιο. Κάτσαμε και παίξαμε ένα παιχνίδι με το κινητό ουσιαστικά. Πρώτα παίξαμε ένα παιχνίδι σαν παντομήμα, να βρεις αυτό που έγραφε εδώ πάνω. Εγώ ήμουν η Λιόλου και το βρήκανε. Και το άλλο παιχνίδι ήταν με έναν impostor. Φανταστικό αυτό, πολύ πιο ωραίο, πολύ γέλιο είχε. Και στην πρώτη γύρα νομίζω ήμουν εγώ. Και ενώ δεν είχα καταλάβει το παιχνίδι πολύ ακόμα, το έπαιξα πάρα πολύ καλά. Είναι 2 η ώρα το βράδυ. Σκεφτόμουν μήπως κάνω ένα voice over ακόμα, αλλά θέλω και να ξυπνήσω νωρίς. Οπότε θα δούμε. Κάνω εδώ και τις φωτογραφίες από σήμερα. Ήταν γενικά ένα πολύ ωραίο ταξίδι. Αύριο φεύγουμε. Έχουμε ταξίδι για Θεσσαλονίκη και μετά για Αθήνα. Και ξανά στη ρουτίνα μας, σε όλα μας. Δεν μου έλειψε πάρα πολύ, γιατί λείπουμε και πολύ λίγο, η αλήθεια είναι. Επίσης το ξέρατε ότι η περιοχή των ματιών, σήμερα στο σπα δηλαδή μου βάλανε και εδώ. Γιατί αυτό έχει πολύ ωραίο απλικατέρι, η αλήθεια είναι. Αλλά μου βάλανε και εδώ πάνω κρέμα ματιών και οι ρινοπαριακές πρέπει να έχουν την ίδια αντιμετώπιση, αυτό το κομμάτι εδώ, όπως η ευαίσθητη περιοχή κάτω από τα μάτια. Το ήξερα και το πρόσεχα όσο μπορούσα, αλλά σας το λέω και εσάς, οποιοδήποτε κρέμα ματιών εφαρμόζεται και εδώ πάνω και εδώ. Επίσης, η σειρά Premier Crew είναι, λέει, το είδαμε χθες στην παρουσίαση, και γενικά η Κοταλή, από τις κορυφαίες εταιρείες με skincare, και μάλιστα η Ματίλη, όταν η ιδιοκτήτρια της εταιρείας, όταν ήθελα να δημιουργήσει αυτή τη σειρά, είχε πάει στο εργοστάσιο ή όπου τα φτιάχνουν τέλος πάντων και τους είχε πει, εγώ θέλω μια σειρά που τα κάνει όλα. Κάπως το είπανε χθες. Αν το θυμηθώ θα το γράψω από κάτω, γιατί το έχω σημειώσει κάπου. One and done, κάτι τέτοιο. One and... κάπως έτσι. Θα με διορθώσουν εδώ πέρα και ο κόσμος. Αλλά έβγαζε πολύ νόημα και ήξερε τι ήθελε. Μπορεί να τους πήρε, λέει, πολύ καιρό, αλλά φτιάξαν μια σειρά, η Premier Crew, που τα συνδυάζει όλα, από ενυδάτωση μέχρι αντιγύρανση, μέχρι πρόληψη, τα πάντα, με ενεργά συστατικά ένα σβερατρόλι και την πατάτα μακροζωή σε συνεργασία με το Harvard. Εννοείται πως έχει και άλλα στοιχεία, αλλά αυτά είναι πολύ σημαντικά. Λοιπόν, τώρα, τι άλλο κάνουμε, βλεφαρίδες. Επίσης, αυτές τις μέρες, επειδή τις 2 τελευταίες δηλαδή, επειδή είμαστε εδώ, το έντερό μου πραγματικά είναι στα χειρότερά του. Δεν ξέρω αν φταίει το γεγονός ότι τρώω έξω, γιατί και στην Αθήνα θα φάω έξω, φυσικά υγιεινές επιλογές, αλλά είναι πολύ χάλια. Είναι και πολύ πρισμένη, δεν μπορώ να πάω και τουαλέτα, το μοιράζομαι μαζί σας, αλλά τι να κάνω. Περνάω πάρα πολύ δύσκολα σε αυτό το κομμάτι. Απλά κάνω υπομονή, γιατί ξέρω ότι κάθε φορά που θα γυρίσω στο σπίτι μου, κάπως καλύτερα θα πάει η κατάσταση. Ωραία, είμαι έτοιμη για ύπνο. Εμείς τα λέμε αύριο. Καλημέρα. Ετοιμαζόμαστε για πίσω, για Θεσσαλονίκη και μετά Αθήνα. Έχω ετοιμαστεί, έχω βάλει απλά ένα κολάν, μια πολύ στενή μπλουζίτσα και τη γούνα μου, γιατί αυτή η γούνα πιάνει πολύ χώρο στη βαλίτσα, οπότε επειδή μας δώσαν ένα κρασί δώρο και κάποια άλλα πραγματάκια, έπρεπε να τη βγάλω. Παιδιά, εγώ έχω ενθουσιαστεί τόσο πολύ με αυτό το μονόγραμμα που μας χάρισαν. 14 καράτια χρυσός. Που λέω, Χριστέ μου, δεν πρέπει και να το χάσω. Εν τω μεταξύ μου είπε ότι το σταυρουδάκι της βάφτισης πρέπει να είναι 14 καράτια και η αλυσίδα. Τι σκέφτομαι εγώ. Παρήγγειλα καφεδάκι και χυμό πορτοκάλι στο δωμάτιο και 2 αυγουλάκια βραστά.
Δεν ήθελα να πάω στο πρωινό, ένιωθα πολύ μπουκωμένη από χθες, οπότε δεν πήγα. Επίσης, πόσο ωραία θέα, δεν μπορώ. Τι ήταν το καλύτερο σε αυτό το ταξίδι? Με την μπουκιά στο στόμα, από πάνω. Το φαγητό έχθες το βράδυ. Το φαγητό έχθες το βράδυ. Τι ήταν το καλύτερο σε αυτό το ταξίδι? Τι ήταν το καλύτερο σε αυτό το ταξίδι? Το σπα. Σωστή. Τι ήταν το καλύτερο σε αυτό το ταξίδι? Αυτό. Αυτό όντως και μετά το παιχνίδι που παίζαμε. Ωραίο ήταν όντως. Ήταν τέλειο. Τι ήταν το καλύτερο σε αυτό το ταξίδι? Τι ήταν το καλύτερο σε αυτό το ταξίδι? Ναι. Το φαγητό. 2-2. Το καλύτερο σε αυτό το ταξίδι. Το καλύτερο σε αυτό το ταξίδι. Δεν πω το φαγητό γιατί σκάσαμε. Καλό. Να σου πω κάτι. Ναι. Μ' αρέσει που τα σκεφτόμαστε όλες. Ναι. Δεν ξέρεις ότι τα χρειάζεσαι. Το βίντεο της Μαριάννας ήταν το καλύτερο. Καφταλιές. Αλήθεια σου λέω. Κάτι πιο προσωπικό παρακαλώ. Ξέρεις τι. Όλοι σκεφτόμαστε πολύ. Όχι, άκου. At the beginning θα πηγαίναμε για ορειβασία. Σωστό. Whatever, θα πηγαίναμε στη λίμνη. Εγώ είχα πάρει και παπούτσια ειδικά και φόρμα αυτό και είχα στεναχωρηθεί πάρα πολύ που δεν θα πάμε. Τόσα λεφτά στο ίτσενε. Πήρα. Όχι, δεν ήταν έτσι. δεν ήταν. Μην τερσκόρτα αυτά. Ήταν σου λέω επαγγελματικά, να μην βραχώ. Οπότε ξενέρωσα στην αρχή γιατί είχα αγοράσει την λίγο. Αλλά θεωρώ ότι το καλύτερο ήταν που τελικά κάτσαμε, κάναμε σπα, αράξαμε, τσάντα μου, έτσι δεν είναι? Ναι, τρόμαξα λίγο. Και όταν συνειδητοποίησα ποια τσάντα έπεσες, τρόμαξα ακόμη περισσότερο. Οπότε ναι, ήταν τελικά ότι κάτσαμε και χαλαρώσαμε, κάναμε τα σπα μας. Δεν ήξερες ότι το χρειάζεσαι. Όχι. Άλλη μια κοπέλα με συνεχή πίεση. Μισό. Μέρη, sorry. Αθηνά, τι ήταν το καλύτερο στο ταξίδι? Τι ήταν το καλύτερο? Ναι. Η παρέα με εμάς. Η παρέα με όλους εσάς. Χριστίνα. Wow. Είσαι πολύ καλή. Τώρα έρχεται η βιβλία, περιμένετε. Απλά επειδή δεν έχουμε μικρόφωνα, φώναξε εδώ. Τι ήταν το καλύτερο στο ταξίδι? Τι είναι το καλύτερο? Τι ήταν το καλύτερο? Πέρα που δεν βλέπεις δεν ακούς κιόλας. Δεν με τραβάς το Τι ήταν το καλύτερο στο ταξίδι? Αν δεν έχω ακουστεί. Τι ήταν το καλύτερο σε αυτό το ταξίδι? Το τζακούζι. Το χειρότερο ήταν η παρέα σας. Να κάποιος είναι εδώ μέσα. Δεν είναι imposter. Όλες εσείς. Παιδιά, ένας δεν είπε όμως. Εγώ θα πω το παιχνίδι χθες το βράδυ. Ότι το καλύτερο. Όχι. Ζωή, ξεκινάμε με το αυτονόητο. Ότι η Premier Crew είναι το καλύτερο. Και μετά όλα τα άλλα. Αυτό ακριβώς.